τέτοιους θανάτους, μόνο τα 3 μωρά φύλαζαν. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι πολύ συχνότερα στα μωρά που δεν χρειάζουν. Ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα. Είναι ένα πλεονέκτημα που σίγουρα όλοι έχουμε ακουστά. Τα δυσώματα που βρίσκονται στο μυϊκό γάλα κτλ. Δεν είναι μόνο τα δυσώματα. Είναι ζωντανά κύτταρα, τα μακροφάγα, τα λιμφοκύτταρα, όλα αυτά τα κύτταρα του νοσοποιητικού συστήματος της μητέρας που βρίσκονται μέσα στο γάλα και περνάνε ζωντανά στον οργανισμό του μωρού. Όλα αυτά βοηθάνε το νοσοποιητικό σύστημα του μωρού, το οποίο είναι ανώριμο. Είναι ένα ανώριμο σύστημα. Χρειάζεται την ενίσχυση από το μυϊκό γάλα. Αυτό είναι ο ρόλος του. Ένας από τους λόγους. Και τον παίζει πάρα πολύ καλά. Όχι μόνο λοιπόν άμεσα βοηθάει το μωρό για τα διάφορα μικρόβια και τις διάφορες ενόψεις, αλλά και μελλοντικά. Το μυϊκό γάλα βοηθάει στο να χτιστεί ένα πολύ καλό νοσοποιητικό σύστημα στο μωρό. Βοηθάει λοιπόν να έχουμε στο μέλλον ένα υγιέστερο ενήλικα. Προστατεύει από αλλεργίες, και αυτό είναι κάτι που έχουμε ακούσει περισσότεροι. Αλλεργίες όχι μόνο απέναντι στο αγγελαδινό γάλα, γιατί ξέρετε ότι πολλά μωρά είναι αλλεργικά στο αγγελαδινό γάλα, στη σκόνη γάλα, γιατί η σκόνη γάλα είναι γελαδινό, προκοπημένο γάλα. Αλλά προστατεύει και από άλλες αλλεργίες, όχι μόνο προφητές και άλλες αλλεργίες του περιβάλλοντος. Κανείς 6 μήνες το ίδιο πράγμα, το ένα μεσημέρι βράδυ και σε όλα τα ενδιάμεσα γεύματα, είναι απίστευτα ανιαρό. Το μυϊκό γάλα είναι πολύ ενδιαφέρον στην γεύση του, γιατί σε κάθε φορά είναι διαφορετικό. Και σε σχέση με αυτό, τα περισσότερα μωράκια που φυλάζουν, όταν αρχίσουν να τρώνε στερεές τροφές, είναι πολύ πιο θετικά. Και αργότερα, σαν παιδιά, είναι πολύ πιο εύκολα στο να δοκιμάσουν διάφορα πράγματα και να έχουν μια ποικιλία στο διατροφικό τους. Σε σχέση με τα μωρά που έχουν μάθει μια μονότονη γεύση σε όλη τους την πρώτη ζωή. Ο θυλασμός βοηθάει στη σωστή ανάπτυξη των ανθρώπων των ουσιαγόνων. Ο τρόπος με τον οποίο το μωρό παίρνει το γάλα του σύμβαση της μαμάς είναι τελείως διαφορετικός από αυτό που το παίρνει από ένα μπουκάλι του γάλα, από μια φυλή μπουκαλιού. Οι θυλασμικές κινήσεις λοιπόν στο στήθος της μαμάς είναι οι φυσιολογικές κινήσεις που πρέπει να κάνει το στοματάκι του μωρού. Αυτές χρειάζονται και για την ανάπτυξη του στόματος. Με αποτέλεσμα τελικά τα μωρά που φυλάζουν έχουν σε μικρότερο ποσοστό προβλήματα και στην άρθρωση και στην οδοντοφυλλία και γενικά στην ανάπτυξη των ουσιαγόνων. Αυτό και επίσης είναι αρκετά γνωστό πλέον. Το μητρικό γάλα είναι η ιδανική τροφή για την ανάπτυξη του εγκεφάλου του νευρικού συστήματος. Λοιπόν, τώρα, τα μελλοντικά ωφέλη που θα έχει ένα παιδί που θυλάζει είναι πάρα πολλά. Κάθε μέρα βγαίνουν καινούργιες έρευνες για το τι σημαίνει ένα μωρό να έχει μεγαλώσει θυλάζοντας. Ενδιαφέρον παρουσιάζει η προστασία από την παχυσαρκία. Το μητρικό γάλα έχει μέσα ένζημα, πρωτεΐνες που λέγονται λεκτίνες, τα οποία προστατεύουν και το παιδί αλλά και τον ενήλικα καλύτερα στο να μην γίνει ποτέ παχύσαρκος, τέλος πάντων έχει μικρότερες πιθανότητες να γίνει παχύσαρκος. Αλλά υπάρχει και ένας μεγάλος, όλο και αυξανόμενος αριθμός από νοσήματα, από τα οποία βλέπουμε ότι ο μητρικός θυλασμός προστατεύει νοσήματα και της βρεφικής και παιδικής ηλικίας, ας πούμε νοικοτική εντεροκολίτικα, αναπνευστικά προβλήματα, βροχιολίτιδες, όλα αυτά, τα κοινά κρυολογήματα, αλλά και μελλοντικά προβλήματα. Για παράδειγμα, έχει βρεθεί σε πρόσφατες έρευνες ότι οι ενήλικες που ως βρέφη θύλασαν για αρκετούς μήνες έχουν μικρότερη πιθανότητα για αυξημένη χολυστερίνη και κρυολογία στο αίμα τους, για σαχαρόδια διαβήτη τύπου 2 και για άλλα πολλά νοσήματα που πραγματικά δεν μας παίρνει ο χρόνος να τα αναφέρουμε όλα. Εκτός όμως από τα σωματικά ωφέλη για το μωρό, τα ωφέλη για την υγεία του, σωματική, υπάρχουν πολύ σημαντικά ωφέλη για τη συναισθηματική του υγεία, για τη ψυχική του υγεία. Ένα μωράκι όταν έρχεται στον κόσμο κάνει ένα τεράστιο βήμα από το απολύτως προστατευτικό περιβάλλον της μήτρας, βγαίνει σε έναν κόσμο που αρχικά είναι τελείως αφιλόξενος, κρύος, πάρα πολύ φωτεινός και πάρα πολύ θορυβόρης. Η αγκαλιά και το στήθος της μητέρας είναι η μόνη του παρηγοριά σε εκείνη τη φάση. Άρα λοιπόν είναι η πιο ομαλή συνέχεια που μπορούμε να δώσουμε στον μωρό μας, το μεγαλύτερο δώρο για να το εισάγουμε ομαλά στον κόσμο των ενηλίκων. Χρειάζεται την μητρική αγκαλιά και το γάλα της μητέρας του.
παρηγοριά του είναι όλος ο κόσμος. Χρειάζεται τη θαλπορή, το γυμνό δέρμα, τον ήχο της καρδιάς όταν ακουμπάει στο στήθος της μαμάς, το πολύ κοντινό βλέμμα όταν κρατάμε το μωρό μας την ώρα που το θυλάζουμε. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο όταν τα μωρά μπορούν και εστιάζουν περίπου στα 20 εκατοστά, δηλαδή στο σημείο που βρίσκεται το πρόσωπο της μητέρας όταν κρατάει στη στάση θυλασμού. Σε άλλες αποστάσεις τα μωρά δεν βλέπουν καλά, βλέπουν θολά, σαν μυοπικά περίπου, φανταστείτε. Ο θυλασμός ικανοποιεί άμεσα την πείνα και την ανησυχία του μωρού. Όταν το μωρό μας δείξει τα πρώτα σημάδια πείνας, θα το βάλουμε στο στήθος. Δεν θα περιμένουμε ούτε να κλάψει, ούτε εκείνο θα μας περιμένει. Πάμε να ζεστάνουμε γάλα και να περιμένουμε ένα νερό, να διαλύσουμε τη σκόνη και να περιμένουμε μετά να κρυώσει το νερό και εκείνο να έχει γίνει έξαλλο από την πείνα και από την ανησυχία, γιατί δεν τρώει. Δεν ξέρει τι σημαίνει πρέπει να περιμένουμε αυτό το γεύμα. Το μωρό δεν έχει τέτοια συναίσθηση. Όταν πεινάει, ο κόσμος όμως κάνεται γιατί πρέπει να πάει εκείνη τη στιγμή. Το στήθος λοιπόν είναι πάντα έτοιμο να δώσει στο μωρό αυτό που ζητάει. Όχι μόνο λοιπόν στην πείνα, αλλά και στην οποιαδήποτε ανησυχία. Ανασφάλεια, νύστα, πόνο. Το στήθος είναι πάντα έτοιμο για να παρηγορήσει το μωρό. Ο μητρικός θυλασμός φέρνει κοντά τη μητέρα και το μωρό. Το μωρό μαθαίνει τη μαμά του με όλες τις αισθήσεις. Με την όσφρηση, με την ακοή, με τη μυρωδιά, με την αφή, με τη γεύση. Το ίδιο και η μαμά. Θα το πούμε αργότερα τα ωφέλη για τη μαμά. Αλλά ο δεσμός αυτός είναι ένας δεσμός πολύ ισχυρός. Ένας δεσμός που δεν θα κρατήσει μόνο σου κρατήσει ο θυλασμός. Θα κρατήσει για μία ζωή. Η μητέρα και το βρέφος, αργότερα το παιδί, αργότερα ο έφηβος, θα έχουν ένα άλλο επίπεδο επικοινωνίας, μεγαλώνοντας μέσα από το θυλασμό. Σε κάθε περίπτωση, για το μωρό ο θυλασμός είναι θαλπορή, ασφάλεια, παρηγοριά. Όλα τα προβλήματα πρακτικά μπορεί να τα λύσει στο στήθος. Όσες μαμάδες έχουν θυλάσει, ξέρουν πολύ καλά. Το μωρό κλαίει. Συνήθως δεν ξέρουν και δεν ψάχνουν γιατί κλαίει. Το πρώτο που δοκιμάζουν είναι να το βάλουν στο στήθος. 99% φορές το μωρό έχει σταματήσει να κλαίει. Μέχρι στιγμής θέλετε να συζητήσουμε κάτι ή να συνεχίσω και τα λέμε στο τέλος όλα μαζί. Συνεχίζω λοιπόν. Το ωφέλη για τη μητέρα. Ο θυλασμός είναι η φυσιολογική συνέχεια της αγνωσύνης και του τοκετού. Το σώμα της γυναίκας είναι φτιαγμένο για να ολοκληρώσει τον αναπαραγωγικό κύκλο με το θυλασμό. Όλες οι ορμόνες που χρησιμοποιούνται και κρίνονται για την παραγωγή του γάλακτος βοηθάνε τον οργανισμό της μητέρας. Έτσι λοιπόν έχουμε γρήγορη επαναφορά της μήτρας με το τοκετό, μειωμένη αιμορραγία και επαναφορά όλου του γενετικού της συστήματος όπως πρέπει στη φυσιολογική του λειτουργία. Ο θυλασμός βοηθάει τη μαμά να χάσει κοιλιά με εύκολο τρόπο, με φυσικό τρόπο, πράγματι. Όπως καταλαβαίνεις, οι θερμίδες που χρειάζεται, η ενέργεια που χρειάζεται το γάλα για να παρασχεί, καταναλώνονται από το σώμα της μαμάς. Αν λοιπόν μια μαμά είναι απλώς προσεκτική στη διατροφή της, όσο θυλάζει, και όταν λέω προσεκτική, ενώ να μην καταλάβει το πλαίσιο, όπως έκανα εγώ στα παιδιά της. Τα κιλά σιγά σιγά χάνονται χωρίς προσπάθεια. Ωραία. Εύκολη απώλεια λοιπόν κιλών με φυσικό τρόπο. Ο μητρικός θυλασμός δεν ωφελεί την υγεία μόνο του μωρού.